Ελάτε στο ναό του Μπίκουλα. Ελάτε να βρείτε το φως σας. Ο ναός διαθέτει Wi-Fi ίντερνετ, αθλητικές εγκαταστάσεις, πισίνα ολυμπιακών διαστάσεων, μεσογειακή κουζίνα και εξωτικές χορεύτριες. Ναός του Μπίκουλα. Σύγχρονες εκκλησιαστικές υπηρεσίες υπό την καθοδήγηση του Πάτερ Μπίκουλα. Προσφέρουμε προνομιακές τιμές σε γάμους, βαφτίσια, κηδείες, μνημόσυνα, αγιασμούς, ευχέλαια, εξομολογήσεις και εξορκισμούς. Ναός του Μπίκουλα. Επισκεφτείτε το ηλεκτρονικό μας κατάστημα www.naostubikula.gr για μεγάλη ποικιλία εκκλησιαστικών ειδών με δωρεάν αποστολή σε όλη την Ελλάδα. Ναός του Μπίκουλα. Ειδικές τιμές στη Συμμαχία RIP με τις ειδικές ευλογίες του Πάτερ Μπίκουλα πριν τη μάχη. Τηλέφωνο επικοινωνίας χωρίς χρέωση 801 801 666 ή αλλιώς σεξ 24 ώρες το 24ωρο. Ναός του Μπίκουλα.